Η σκληρή γραμμή του ΠΑΜΕ για κορύφωση των κινητοποιήσεων επικράτησε σήμερα το πρωί στη Γενική Συνέλευση των Εργαζομένων του Δήμου Βόλου. Παρά τη μικρή συμμετοχή στην Γενική Συνέλευση, από την οποία απουσίαζε σχεδόν το σύνολο των εργαζομένων στην καθαριότητα, αποφασίστηκε να συνεχιστούν οι καταλήψεις, να γίνονται καθημερινά 3 ώρες τάσης εργασίας και να σταματήσει η αποκομιδή των σκουπιδιών σε ολόκληρη την πόλη του Βόλου. Πέρασε μια πρόταση της ΔΑΣ που λέει συνέχιση των καταλήψεων, αποχή από τα καθήκοντα, στάσεις εργασίας, να αναβληθούν όλα τα παιχνίδια για αθλητικές δραστηριότητες του ποδόσφαιρου. Συνεχίζουν καταλήψεις από Δευτέρα και στο Δημαρχείο και σε όλα τα γραφεία προσωπικού για να μην αποσταλεί κανένα στοιχείο. Αποκομιδή πολυμάτων θα γίνεται? Δεν θα γίνει, όχι. Υπήρχε απαρτία, πρόεδρε? Απαρτία με την έννοια αυτή που υπάρχει διαδικαστικά, όχι, κατά τη γνώμη μου, όχι. Εγώ το έχω πει ότι σε καμία περίπτωση δεν θα ήθελα να είμαι αντιμέτωπος με τον πολίτη. Αλλά η Ουλουμέλεια έχει αποφασίσει τελείως διαφορετικές μορφές. Μετά τις σημερινές αποφάσεις αναμένεται να συνεχιστούν οι αντιδράσεις των εργαζομένων για τις απολύσεις των 44 συναδέλφων τους αορίστου χρόνου, τους οποίους όμως μέχρι σήμερα δεν έχει ενημερώσει κανείς επίσημα ότι έχουν τεθεί σε διαθεσιμότητα.